Εσείς, ας πούμε, αν σας ρωτούσα μια διάσημη Ελληνίδα ή έναν διάσημο Έλληνα για τα κορίτσια, που θα πηγαίνατε στο Σιρινάκι με χαρά και θα του λέγατε «Δημήτρη, σου προτείνουμε αυτόν» ή «σου προτείνουμε αυτήν», που θα σας άρεσε πολύ να παίξετε μαζί του. Πες, Ρόζα. Ένας ωραίος άντρας που μου άρεσε να παίξει. Τραγουδιστή, ηθοποιό, μοντέλο, αθλητή, ό,τι θες μου λες. Ο Αργυρός. Ο Κωνσταντίνος Αργυρός. Φάτην Αργυρέ. Λοιπόν, ένας ο Αργυρός. Η Σάσα Μπάστα. Σάσα Μπάστα. Σι, πολύ καλό. Είναι, σκέφτηκες? Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Πάω στον Κέντζο. Μπορεί να φανεί περίεργο, δεν ξέρω τι. Έλλη Κοκκίνου. Δεν θα φανεί καθόλου περίεργο. Πιστεύω φοβερό πρόσωπο το σαλόνι. Είναι πανέμορφη γυναίκα. Έχει βγάλει και τραγούδι που λέγεται Σεξ κιόλας. Και χόρευε πολύ αισθησιακά. Καλά, εντάξει. Όχι, απλώς έχει πάρα πολύ. Δηλαδή το πηγούνι είναι θεληματικό και έχει ένα ακριβώς το οποίο είναι υπέροχο και δεν υπάρχει. Είναι υπέροχη. Πιστεύω ότι. Και το χαμόγελο, τα δόντια, τα Hollywood είναι τέλεια. Είναι υπέροχη και πολύ σεξ γυναίκα. Εγώ την κυρία Μενεγάκη. Την κυρία Μενεγάκη, εσύ. Μάλιστα. Αλλά έχει ένα σεβασμό, τον βλέπεις. Κυρία, ναι, εδώ λέμε. Είδες, Ελένη μου, είπε την κυρία Μενεγάκη, δεν είπε την Ελένη. Είπε την κυρία Μενεγάκη, οπότε εντάξει. Και τρέμουν. Προσωπικά, παιδιώθεν, μου άρεσαν και μου αρέσουν πάντα οι εύσομες. Ως Παναγία, ναι, εύσομες. Το έχει αυτό, το έχει. Ο γιατρός μας το έχει. Άρα, ας πούμε μια γυναίκα με καμπύλες που θα την ήθελες για παρτενέρ σου. Δεν μπορώ να το πω γιατί είναι εδώ και μας ακούει. Στην Αθήνα εννοώ και μας βλέπει. Ναι, ναι, ναι. Καλά, όλα στην Αθήνα. Η Κοκκίνου πού είναι, νομίζεις? Όχι, εννοώ. Στην Ιαπωνία. Υπάρχει κοντά εδώ. Είναι στην Αθήνα και βλέπει την εκπομπή μας. Όλες τη βλέπουν. Και η Μενεγάκη τη βλέπει και η Κοκκίνου τη βλέπει. Όλες. Ο Αργυρός να δεις πώς τη βλέπει. Στο πλατό. Ο Αργυρός τώρα λοιπόν στο καμαρίν του. Να τραγουδήσει. Α, είναι εδώ. Είναι εδώ κοντά, ναι. Α, είναι, κατάλαβα. Είναι συνεργάτη τη εκπομπή. Δεν είναι, δεν είναι αυτό. Εντάξει, το αφήνουμε. Δεν θα επιμείνω την μου. Κατάλαβα. Μπορεί να είναι συνεργάτη εκπομπή και να μην θέλει να πει. Δεν εννοεί εμένα, σα τροχίζομαι. Είναι, σκέφτηκες? Ρόζα, εσύ είπες, Ρόζα, Θεό, εσύ. Ξέρετε, το τραγούδι που έχω ακούσει σήμερα, ή αυτό το από το όνομα, Κυριάκος Κιανός, το πω αυτό. Τον Κυριάκο Κιανό. Αυτό έχω ακούσει σήμερα. Μόνο αυτό μου έρχεται να πει. Τίποτα άλλο. Θέλει τον Κυριάκο Κιανό. Τίποτα άλλο. Δεν πειράζει, δεύτερο πορνοστάρ από την πατρίδα μου. Έχει γυρίσει σε Αρμενία. Έχει, εντάξει. Πάρα πολύ ωραία. Είμαστε καλυμμένοι. Απόλυτα. Θα τα προτείνουμε όλα στον κύριο Δημήτρη Σιρινάκη. Στον οποίο θέλω να πω λίγο πριν κλείσουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για όλη του τη βοήθεια.